Γεια σας, είμαι η Παπικοινού Σοφία και μέσα από το Nutrition Expert σήμερα θα σας ενημερώσω για το τι μπορούμε να καταναλώσουμε κατά τη διάρκεια της Σαρακοστής, ώστε να είμαστε πλήροι σε όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε. Στην νηστεία αποφεύγονται τρόφιμα ζωικής προέλευσης, όπως είναι το γάλα, το αυγό, το ψάρι και το κρέας. Αυτό έχει ως συνέπεια να λείπουν από τη διατροφή μας απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να φτιάξουμε μια διατροφή που θα είναι πλούσια σε αυτά τα θρεπτικά συστατικά που λείπουν, αλλά να τα βρούμε από άλλες πηγές, όχι από τις συνηθισμένες. Άρα, θα πρέπει να βάλουμε μέσα τρόφιμα που είναι πλούσια σε ασβέστιο, σε βιταμίνη B12 και σε σίδηρο. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν για να εξασφαλίσουμε επαρκή ποσότητα σε αυτά τα θρεπτικά συστατικά? Πρώτον, βάζουμε στη διατροφή μας θαλασσινά. Τα θαλασσινά είναι πλούσια σε σίδηρο και σε βιταμίνη B12. Μία μικρή μερίδα όμως θαλασσινών, πάντα ψητή ή βραστή, και όταν λέω μια μικρή μερίδα εννοώ γύρω στα 120 γραμμάρια, είναι επαρκής ώστε να μας δώσει τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά χωρίς να μας επιβαρύνει με κάτι άλλο. Επίσης, τα θαλασσινά είναι πλούσια σε ω3 και σε ω6 λιπαρά οξέα, τα οποία είναι γνωστά για την αντιφλεγμονώδη τους δράση, αλλά και ενισχύουν πολύ την πνευματική και νευρική μας λειτουργία. Στη συνέχεια, για να εξασφαλίσουμε τις απαραίτητες ποσότητες ασβεστίου που χρειάζεται ο οργανισμός μας, εφόσον δεν πίνουμε και γάλα ή γιαουρτί ή τυρί, μπορούμε να βάλουμε στη διατροφή μας τα αμύγδαλα. Τα αμύγδαλα είναι πλούσια πηγή ασβεστίου, είναι πλούσια πολύ σε ασβέστιο, εξού και το γάλα από αμύγδαλο που συνηθίζουν πολλοί φυτοφάγοι να καταναλώνουν. Μας δίνει πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες ασβεστίου, όσο και το γάλα, και η ιδιαιτερότητά του είναι ότι δεν μας δίνει καθόλου κορεσμένο λίπος, παρά μόνο πολυακόρεστο. Άρα είναι πολύ καλή πηγή, μπορούμε να καταναλώνουμε μία χούφτα άφοβα, ανάλατα και ομά αμύγδαλα την ημέρα, χωρίς να έχουμε καθόλου άγχος για τις θερμίδες που θα πάρουμε. Στη συνέχεια, άλλες τροφές που θα μας δώσουν επίσης μεγάλες ποσότητες ασβεστίου είναι το μπρόκολο, είναι το λάχανο, είναι τα πράσινα λαχανικά, είναι το σπανάκι και φυσικά και το ψωμί. Το κατέργαστο ψωμί, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ. Στη συνέχεια, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να μετατρέψουμε με κάποια τρίκ τον μη αιμικό σίδηρο που θα πάρουμε από τη διατροφή μας, δηλαδή από τις τροφές όπως φακές, σπανάκι και γενικότερα όλα τα όσπρια, και να τον κάνουμε αιμικό. Η διαφορά του μη αιμικού και αιμικού σιδήρου είναι η εξής: ότι μη αιμικός σίδερος περιέχεται στις τροφές φυτικής προέλευσης, ενώ ο αιμικός στις τροφές ζωικής. Αυτός που χρειάζεται, που απορροφάται κατά 100% από τον οργανισμό μας, είναι ο αιμικός σίδηρος. Άρα εμείς πρέπει να μετατρέψουμε το μη αιμικό που παίρνουμε από τις φακές, για παράδειγμα, σε αιμικό και να απορροφηθεί από τον οργανισμό μας. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Καταναλώνοντας παράλληλα κάτι όξινο, δηλαδή ένα πορτοκάλι, βάζοντας πολύ λεμόνι στο φαγητό μας, ή καταναλώνοντας μία ταμπλέτα βιταμίνης C. Βέβαια, αυτό είναι σε περίπτωση που για κάποιο λόγο κάποιος δεν μπορεί να καταναλώσει τρόφιμα όπως αυτά που προανέφερα, έντονης οξύτητας. Μόνο έτσι συστήνεται βιταμίνη C. Γενικότερα, η βιταμίνη C βοηθάει στο να μετατραπεί ο μη αιμικός σίδηρος στο εσαιμικό. Όπως επίσης βοηθάει και το όξινο περιβάλλον στο στομάχι. Γι' αυτό πολλές φορές σε όσους καταναλώνουν συμπληρώματα σιδήρου, ταμπλέτες, είτε είναι σε ταμπλέτες είτε είναι σε αμπούλες, συστήνουμε και εμείς και οι γιατροί να παίρνουν παράλληλα είτε βιταμίνη C, είτε φυσικό χυμό πορτοκάλι, κάτι άλλο έτσι, εξίσου σημαντικό, είτε να το παίρνουν με άδειο στομάχι για να απορροφηθεί καλά ο σίδηρος. Άρα, καταναλώνοντας φακές, μαυρομάτικα, σπανάκι, παίρνουμε τις απαραίτητες ποσότητες μη αιμικού σιδήρου, που για να απορροφηθεί θα πρέπει να του δώσουμε παράλληλα και κάτι όξινο ή κάτι πλούσιο σε βιταμίνη C, όπως αυτά που προανέφερα. Προσοχή! Παράλληλα με τις φακές ή με το σπανάκι ή με τα μαυρομάτικα ή με τα φασόλια, με οτιδήποτε καταναλώσουμε πλούσιο σε μη αιμικό σίδηρο, δεν θα πιούμε ποτέ είτε καφέ, είτε θα φάμε σοκολάτα, είτε κάτι που περιέχει ασβέστιο ταυτόχρονα, γιατί αυτό μπλοκάρει την απορρόφηση και φεύγει τελείως από τον οργανισμό, αποβάλλεται και έτσι έχουμε 0 στο πηλίκο. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να σταθώ
αυτό κατά τη διάρκεια της νηστείας και είναι πολύ σημαντικό, είναι να εξασφαλίσουμε επαρκείς ποσότητες πρωτεΐνης υψηλής βιολογικής αξίας. Έτσι, το τρίκ για να το κάνουμε αυτό είναι να ανταμώνουμε 2 πηγές φυτικής πρωτεΐνης στο ίδιο γεύμα. Δηλαδή, αν μιλάμε για τις φακές για παράδειγμα, ή για τα μαυρομάτικα, για τα ρεβίθια, θα παίρνουμε μία μερίδα φακές, ένα φλιτζάνι φακές βρασμένες για παράδειγμα, με ένα φλιτζάνι βρασμένο καστανό ρύζι, θα τα βάζουμε μαζί στο ίδιο γεύμα και θα τα τρώμε μαζί. Έτσι, η πρωτεΐνη που θα πάρουμε από τις φακές και από το ρύζι, όταν θα είναι μαζί, θα γίνει ίδιας βιολογικής αξίας με το να τρώγαμε μία μερίδα κρέας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω και πρέπει όλοι να το κάνουμε στην νηστεία, γιατί δεν καταναλώνουμε καθόλου ζωικά προϊόντα και έχουμε ανάγκη αυτή την πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, δηλαδή που είναι πλούσια σε όλα τα απαραίτητα αμινόξεα. Τέλος, θα ήθελα να τονίσω ότι μπορείτε να καταναλώνετε ταχίνι, το οποίο είναι πλούσιο επίσης σε ασβέστιο και σε πολυακόριστα. Χαλβά, που είναι επίσης πλούσιο σε πολυακόριστα αλλά και σε ασβέστιο. Και ταραμά, το οποίο είναι πλούσιο σε πολυακόριστα αλλά σε σωστές ποσότητες. Δηλαδή, όταν μιλάμε για ταχίνι, ένα κουταλάκι του γλυκού 2 το πρωί με το πρωινό μας με μια φετούλα ψωμί είναι επαρκής. Δεν χρειάζεται άλλο. Αν βάλουμε άλλο θα πάρουμε πολλές θερμίδες, θα πάρουμε πολλά ζάχαρα και λιπαρά φυσικά που δεν τα χρειαζόμαστε. Άρα μέχρι 2 κουταλάκια του γλυκού το max είναι αρκετά. Αν μιλάμε για χαλβά, φυσικά θα τρώμε πάντα μια μεριδούλα, μια μικρομερίδα, ένα κομματάκι γύρω στα 30-40 γραμμάρια είναι ό,τι χρειαζόμαστε, δεν χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω σε περίπτωση που νιώσουμε μια υπογλυκαιμία. Και τα ραμά πάλι μέχρι μια κουταλιά της σούπας, όχι παραπάνω. Όταν γενικά κάνουμε κατάχρηση, κάτι που είναι καλό γίνεται κακό. Και αυτό ισχύει για όλα τα τρόφιμα, από το καλύτερο τρόφιμο ποιοτικά και θρεπτικά μέχρι το χειρότερο. Έτσι. Καλό είναι να έχουμε ποικιλία, αλλά σε μικρές ποσότητες. Θέλω να σταθώ τέλος σε ένα τρόφιμο το οποίο εγώ προσωπικά το θεωρώ το καλύτερο για την νηστεία. Αυτό είναι η φάβα. Η φάβα είναι πλούσια σε πρωτεΐνη και είπαμε ότι άμα βάλουμε και λίγο ρύζι μαζί θα γίνει υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Έχει σχεδόν όσο πρωτεΐνη έχει και ένα κομμάτι κρέας. Έχει πάρα πολύ πρωτεΐνη σε σχέση με τα υπόλοιπα όσπρια, αλλά και η κοινόα. Φάβα και κοινόα πρέπει οπωσδήποτε να περιλαμβάνονται μέσα στο εβδομαδιαίο μας μενού, είτε σαν συνοδευτικό είτε σαν κύριο γεύμα. Αυτές είναι οι πληροφορίες που είχα να σας δώσω για την νηστεία. Επίσης τα ίδια ισχύουν και για τους ανθρώπους που είναι φυτοφάγοι και δεν θέλουν να καταναλώνουν καθόλου κρέας ή γαλακτοκομικά προϊόντα. Αυτά με κάποια επιφύλαξη, με κάποιες επιπλέον οδηγίες μπορούν να τα ακολουθούν για μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς να έχουν κανένα πρόβλημα στην υγεία τους. Για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία μπορείτε να σχολιάσετε από κάτω. Να είστε όλοι καλά. Καλή Σαρακοστή εύχομαι και να χαμογελάτε πάντα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.